Γεια σας, σήμερα θα φτιάξουμε καδράκια με βότσαλα για παιδικά δωμάτια, για δωράκι, για βάφτιση όπως τα έχω κάνει εγώ εδώ και με το ανάλογο θέμα μπορεί και για γάμο, μπομπονιέρες. Πάμε να δούμε. Εγώ βρήκα αυτά τα δύο ξύλινα καδράκια, τα οποία μάλλον θα ήταν για να τα κάνω όπως το διπλανό κάδρο με το ψαράκι, αλλά δεν τα έκανα. Ήταν πριν 5 χρόνια για τη βάφτιση της συγγονής μου, οπότε τώρα θα αλλάξω το background, το φόντο που έχει πίσω, για να σας δείξω τον τρόπο πώς μπορούμε να φτιάξουμε κάτι διαφορετικό. Πάμε να δούμε. Με χρώμα ακριλικό λευκό και μπλε και λίγο νεράκι που θα χρειαστεί να βουτάμε, να μην στεγνώνει το χρώμα, θα φτιάξουμε τον ουρανό δουλεύοντας συνέχεια αυτά τα δύο χρώματα. Έκανα μια βάση ανοιχτό γαλάζιο και από τη μέση και πάνω θα βάψω το καδράκι. Πόση ώρα μου πήρε για αυτό το σύννεφο και τελικά από ό,τι βλέπω δεν φαίνεται, οπότε πάλι θα το βάψω μετά. Πάμε πάλι ένα γκρι απαλό, τη βάση, και περνάω από τη μέση και κάτω τώρα που θα είναι ο δρόμος. Και βουλεύουμε πάλι το πιο σκούρο γκρι, λευκό, πιο ανοιχτό, μέχρι να έρθει εκεί που θέλουμε εμείς. Ναι, αυτό το συννεφάκι πρέπει να γίνει λίγο πιο έντονο. Να δώσουμε και μια πνοή δροσιάς με το πράσινο. Βέβαια εγώ τώρα δεν ξέρω τι έγινε. Το έχω ξεκινήσει ανάποδα. Κανονικά ξεκινάς από το πιο σκούρο χρώμα και όσο πας βάζεις το πιο ανοιχτό, αλλά εγώ τώρα εδώ δεν ξέρω τι με έπιασε και ξεκίνησα αντίθετα, αλλά θα το φτιάξω.
Και εννοείται βάζουμε και το χρωματάκι μας ροζ ανοιχτό, φούξια πιο σκούρο, λουλούδια παντού. Κάναμε και τη βάση για να μπει ο φωτεινός σηματοδότης. Εν τω μεταξύ, πρώτα κάνουμε τη διάβαση των πεζών, να είναι όλες ευθεία οι λωρίδες, οι γραμμές, και μετά κάνουμε τις λωρίδες στα διαχωριστικά της κυκλοφορίας. Καλά, αυτό το πινέλο δεν με βοηθάει καθόλου, το έχω κουρέψει πόσες φορές και πάλι δεν το έχω πετύχει να γράφει καλά, να ζωγραφίζει, οπότε εντάξει, θα με βολέψει για τώρα. Εδώ με κίτρινο χρώμα, το οποίο το έχω αραιώσει αρκετά με νερό, γιατί δεν θέλω να φαίνεται έντονο, επειδή θα κάνει τις ακτίνες του ήλιου. Τελειώσαμε με την επιφάνεια, οπότε τώρα θα δούμε πού θα βάλουμε ακριβώς τα βότσαλα και πάμε να ζωγραφίσουμε τα πετραδάκια μας. Περνάμε το χρώμα από τη μία πλευρά, το αφήνουμε να στεγνώσει πρώτα πολύ καλά και μετά εφαρμόζουμε και από την κάτω πλευρά. Αυτό θα μας πάρει 2-3 στρώσεις ανάλογα μέχρι να καλύψει το χρώμα καλά το βότσαλο. Αυτό το βοτσαλάκι το κόκκινο είναι το ένα το αυτοκινητάκι και το μαύρο που κάνω είναι κάτω στις ρόδες. Καλό θα ήταν βέβαια
να είχα κάνει με το ίδιο το γκρι που έκανα την άσφαλτο για να ταιριάζει, αλλά επειδή δεν το έκανα, τώρα θα το κάνω μαύρο. Θα δείτε όταν θα κολληθεί στο κάδρο πώς θα φαίνεται. Έτοιμα τα βοτσαλάκια μας, και σε αυτό το σημείο να πω ότι μπορείτε να τα περάσετε με βερνίκι διαφανές νερού, είτε γυαλιστερό είτε ματ, και το κάδρο, και μετά θα τα κολλήσετε πάνω. Λοιπόν, πάμε να τα κολλήσουμε με ξυλόκολλα. Θα σας αφήσω κάτω από το βίντεο στα σχόλια το link για να μπείτε να δείτε την κορνίζα που θα βάλουμε γύρω γύρω, πώς την κάνουμε. Αφού τα κολλήσουμε, βάλουμε και την πάστα γύρω γύρω για να κάνει την κορνίζα. Θα τα αφήσουμε μια μέρα να στεγνώσει πάρα πολύ καλά και μετά είναι έτοιμο. Αυτά είναι και άλλα σχέδια που είχα φτιάξει για τη βάφτιση διαφορετικά. Σας τα αφήνω να πάρετε έτσι διάφορες ιδέες.